Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Καταλίνα και σήμερα έχω μια ιδιαίτερη καλεσμένη, την Ελεονόρα, τη φίλη μου. Μην τρως, θα χάσεις, καλά έτσι κι αλλιώς θα χάσεις. Anyway, σήμερα θα κάνουμε McDonald's Challenge. Έχουμε πάρει εδώ πέρα 10 cheese, 10 cheeseburger και ο σκοπός είναι ποια θα φάει περισσότερα από την άλλη. Έχουμε 10 μόνο. Κάποια από τις δύο πρέπει να φάει περισσότερα. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα είναι 6-4. Μπορεί έτσι να σκάσεις τα δύο, ας πούμε. Να πεις δεν θέλω να φάω άλλα και εγώ να φάω 3. Ναι, εγώ προετοιμάζω λίγο τη μαγιονέζα μου. Για να γλιστράει. Για να γλιστράει. Και να κατεβαίνει πιο εύκολα. Πω παιδιά, είναι κόλαση. Στο κανάλι της Ελεονόρας έχουμε κάνει ένα Get Ready With Me. Είναι αυτά εδώ τα μακιγιάζ που έχουμε κάνει τώρα. Θέλαμε να βάλουμε και οι δύο Kylie Jenner Liquid Lipsticks για να δούμε άμα θα αντέξουν με τα burger και που θα φάμε στα βουρνιά. Γιατί θα είναι το απόλυτο challenge αυτό, δηλαδή αν αντέξουν. Εντάξει. Εγώ φοράω το Candy Cake. Εγώ φοράω το καινούριο από το Valentine's Collection, το Head Over Heels. Λοιπόν, θα πιάσουμε μαλλιά πίσω ή έτσι? ναι, θα πιάσουμε. Όχι, θα πιάσουμε. Ναι, θα πιάσουμε. Το πιάσεις, εγώ δεν πιάνω. Ωραία. Εγώ δεν πάω γιατί έχω σκοπό να κερδίσω, εντάξει. Αχα. Εγώ δεν παίζω. You don't fucking play with me, bitch. You don't fucking play with me, bitch. What? Για φέρε το πετσέτες. Ωραία, bitch. 3, 2, 1, μην πάμε. Εντάξει, χρειάζεται να βιαστούμε όμως. Γιατί να θα φάει πιο πολλά. Ποδετούλα. Προσπαθεί να με σαμποτάρει τώρα, θα έχει καταλάβει. Πες να είναι το ωραιότερο βίντεο που έχω γυρίσει ever έτσι. Θέλω να κάνουμε κάποιον σούσι. Με μένα! Μπορώ να φάω άπειρο σούσι. Κι εγώ. Και γενικά δεν βρίσκω άτομα που τσάρει στο σούσι. Ορίσουμε μια ζωή. Amore mio, senza un addio mi stai lasciando. Να σου πω κάτι. Ακραγιόν καλά κάθονται πάντως. Δεύτερο! Τρίτο! Σημασία δεν έχει ποιος θα φάει περισσότερο, μάλλον πιο γρήγορα, αν δεν φάει περισσότερο. Ω, πάω και τα 10. Βλέπω ένα κομματάκι μπέργκερ. Δεύτερο! Λίγο πολύ. Πάνω στα καλλιτικά σου. Τρίτο. Ξέρεις τι προτείνω? Να το κάνουμε challenge αυτό τύπου tab. Να τα κάνουμε όλους οι YouTubers εκεί πέρα να κάνουν αυτό το challenge. McDonald's
Φορώντας liquid lipstick. Ελπίζω να μην σκόσω. Και φορά το ρίτσο. Τρίτο. Μπορεί να το λέω ξύλος. Στο τρίτο είσαι. Ξέρω, πάω στο τέταρτο. Θα σκάσει. Θα σκάσει. Και λίγο κακό να χωνέψεις. Προσπαθεί να με σαμποτάρει, παιδιά. Δεν δέχομαι να χάσω το κανάλι μου. Ναι, αλλά full κορές είπε. Πολύ, δεν θα φάω. Δεν ξέρει. Το κοριτσάκι δεν ξέρει. Τέταρτο. Το πέμπτο μετό, Δεν μη πάντα. Εγώ Μπορείς και να χάσεις, δεν υπάρχει δεν πρόβλημα. υπάρχει περίπτωση, δεν είμαι... Είμαι πάρα πολύ ανταγωνιστική. Το αισθάνομαι. Είναι η φάση που λες το πρώτο είναι τέλειο, το δεύτερο είναι τέλειο, το τρίτο είναι καλό, το τέταρτο είναι χάλια. Μπορείς να μην το φας. Ξέρεις. Εμένα τώρα αρχίζει να ανοίγει το στομάχι μου, ξέρεις. Τα πρώτα τρία ήταν για προθέρμανση. Με φτάνει. Καπηλώνει. Ορίστε. Ναι. 4. Στο τέλος θα φάμε και οι 2-5. Αλήθεια. Αλλά πρέπει να το φας όλο το πέμπτο. Μπορεί να φάω το τρίτο. Έχουνε πέσει οι ρυθμίσεις, σε βλέπω. Ελεονόρα. Από εκεί ότι θα Μπορεί να σε αφήσω. Δεν αισθάνομαι πολύ. Με παρεδοτσίζει. το παρατάς. Έχει πάει πίσω. Για να έχεις την κελάρα. Κελάρα. Αυτή την επίπεδη κυλίτσα τη λέει Κελάρα. Αυτή είναι εδώ την επίπεδη κυλίτσα. Μη σπίγγελε, μην ουφιέσαι. Φιλενάδα. Σε βλέπω τα τελευταία έξω. Που έχεις να την πιάσεις και γύρονται τα μπέργκερ. Δεν είμαι καλά. Με θα με ξεκάνει Αυτό για όποιον μου ξαναπεί. Φάει λίγο κοριτσάκι μου, πως είσαι έτσι αδύνατη. Θα σου πω κάτι. Εγώ στο είχα πει, τα κάνεις εσύ θα φάει πιο γρήγορα, θα σε είχα νικήσει. Ναι, αλλά εν τέλει συμφώνησες σου πεις θα φάει πολλά. Ναι, αλλά εν τέλει και 2, 5 και 5 θα φάμε. Θα πρέπει να το φας όλο όμως. Και μόλις θα το φέρω. Λοιπόν, παιδιά, εγώ δεν το παρατάω. 5!
5! Κάτι πάλι. Άμα δεν μπορείς να χάσεις από να δεις άλλο. Άρχι. Ναι, προς το παλέμε τώρα διάστον εδώ το έχω. Πόσο καιρό θα κάνεις να ξαναπάς Μακ? Και 3 μέρες μου σου πω. Και 2 ώρες. Μαλάκα. Οπότε τώρα που είμαστε κιλό 5. Πάει και το Πάει και το φάει πιο γρήγορα. Εγώ είμαι στο 5 τώρα. Πώς το κάνω? Δεύτερα. Αυτό. Το λες πριν αρχίσει στο 5. Ich fand das so ganz dahinter. Μπράβο. Να τελειώσουμε το επόμενο φάση. Δεν έχω χάσει και δεν πάει με τη ταχύτητα μου είπες. Και εγώ θα Θα χάσω. είμαστε στο τελευταίο. Όχι, εντάξει. Καλά. Δεν θα πάω στους παραστηδίες μου, να συνεχίσω να τρώω. Εσύ έχεις πρόβλημα. Τέλειο! Γάμισέ με τώρα, θα κάνω με το αλήθεια. Ποιος κέρδισε? Εσύ. Να πάρε τα. Με μεγάλη λύπη ανακοινώνω ότι κέρδισε η Ελεονόρα. Ήταν όμως ψιλοάδικο. Δεν ήτανε. Κάτσε να βγει ο αέρας πρώτα και συνεχίζει. Γιατί άμα ήταν με ταχύτητα θα είχαμε κερδίσει. Το σούσι θες να κάνουμε ταχύτητα? Το sushi challenge όμως που θα κάνουμε δεν έχει ελπίδες η Ελεονόρα. Καλά καλά τα ακούσαμε και πριν αυτά. Πάρε το κραγιόν σου. Εντάξει. Ναι, αλλά Da. το έτριψα κιόλας. Εμένα καλό δεν είναι. Ναι, είναι τέλειο. Συμπέρασμα, τα καλλιτικά της Kylie, τα κραγιόν της Kylie κρατάνε ακόμα και όταν έχετε φάει μπέργκερ. Στο κανάλι της έχουμε κάνει ένα με Gatorade with us. Ναι. Όπως όταν ξεκινήσαμε. Ναι. Θα τα έχω όλα, τα social media, όλα τα πάντα και σε μένα και της Ελεονόρας από κάτω στο description box. Κάντε follow, κάντε like, άμα θέλετε να δείτε και άλλο challenge. Κάντε subscribe στο κανάλι της Καταλίνας γιατί είναι μοναδική και φοβερή και στο δικό μου κανάλι γιατί και εγώ είμαι μοναδική και φοβερή. Και παιδιά, γράψτε μας από κάτω τι άλλο challenge θέλετε να δείτε από εμάς. Και ειδικά να είναι food. Food challenge. Εγώ θέλω sushi. Το σούσι το κλείσαμε. Εντάξει, τώρα ας πούμε όχι μπριζόλα, ξέρω εγώ, γιατί είναι Δεν λίγο τρώω. περίεργη. Δεν τρώω τέτοιο. Είναι περίεργο. Παιδιά, δεν είναι καλά. Τα μάτια μου έχουν... Όντως λέμε. Θέλω όμως να σου πω κάτι. Με άξια αντίπατος, έτσι. Ναι, συγχαρητήρια. Δεν τις το είχα, παιδιά. Είναι το 1/3 από τα κιλά μου. Και λέω εντάξει τώρα. Δεν θα φάει τίποτα. Ή θα φάει σε 5 χρόνια. Κι όμως εσύ ήταν από τα μάτια να φοβάσαι. Έτσι. Σε όλα τα πράγματα.
Έτσι το. Ενώ εγώ θα κερδίσω, η Ελεονόρα θα χάσει. Πόσες φορές το είπα γι' αυτό. Και έχασα. Δεν πειράζει. It's okay. For now. For now. I'm getting a revenge. Soon. Καλά. Άντε προς την τουαλέτα τώρα, σε πρώτη φάση. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Θα το πείτε στο επόμενο βίντεο με την Καταλίνα. Να είστε υπέροχοι μέσα και έξω!